Message. Message. Group 3. 2. Group 3. Θέλω το βράδυ να τον έχω δίπλα μου, μάλιστα. Να είμαστε μαζί. Θέλω παρέα στη συχνότητα, μάλιστα. Τώρα ο Σέβεν είπε φεύγει. Γεια σου Γιώργο, σε χαιρετώ. Λεωνίδας είπε θα πάει για τη φωτιά να ψήσει και όλα μετά. Και ο Θόδωρας θα πάει στο Γιώργο τον Κρόνο. Θα σας περιμένω όμως αύριο το βράδυ. Κανονίστε Λεωνίδα, Θόδωρα. Πες και στο Βασίλη και κανονίστε. Θα σας περιμένω, Κανονίστε, παιδιά. Έγινε Θοδωρή και Λεωνίδα. Εκεί. Πάρετε και τον Βασίλη μαζί. Εγώ θα σας περιμένω πάντως εδώ. Έγινε φιλαράκια. Να είστε καλά. Θα πούμε μετά ρε. Και εγώ πρέπει να πάω λίγο πάνω. Τι να κάνω εγώ τώρα. Και εγώ πεινάω αλλά και θέλω να πιω και όλα. Γιώργο, Σέβεν. Δύσκολα. Εγώ αυτές τις μέρες, τώρα που είχε καλοκαιρινές μέρες δηλαδή, σκεφτόμουν να σηκώσω λίγο την κεραία εδώ. Βαρέθηκα το παράτηση. Κάνα εξάρι μέτρα να της έδινα ακόμα. Δηλαδή έχω περιθώριο. Αλλά μέλια. Τώρα πιάσει χειμώνας πάλι. Πέρα την άνοιξε. The game is go slow. Που είναι ανοιχτό. Είναι πολύ πατημένη για να και η μουσική του περάσει σπίτι μου. Γυμμένη δηλαδή. Παιδί μου ο Βούρβακης.